φλωρική έκδοση αυτή. Πάμε! Πώς γίνανε τα κύματα της βάρκας? Πώς γίνανε τα κύματα της βάρκας? Εκεί πατάς στο ανάποδο πόδι, αυτό που σου. Αυτό θέλω από τα κύματα της βάρκας. Να κάνεις σλάλομ. Πάτα το ανάποδο πόδι. Με το πέρασμα από το κύμα έφυγα. Να το κάνεις πιο απότομο. Δηλαδή να το πατήσεις, να το κρατήσεις, όχι απλά το πατάω και το αφήνω. Κρατάς πατημένο το πόδι. Απλά να περιμένεις ένα απότομο, θα στραβήξει με τη μία. Εντάξει! Ναι, γιατί είναι δυνατός και δεν φοβάται.